κάνει εκεί η πορεία συμπαράσταση στους 11 συλληφθέντες. Των εργολαβικών υπαλλήλων και των φοιτητών που τους συμπαραστέκονται. Η Δέσποινα Κακαλή τη βλέπουμε ήδη, είναι εκεί και έχει όλες τις πληροφορίες. Καλή σου μέρα, Δέσποινα. Βλέπουμε πίσω παραταγμένους και τους άντρες των ΜΑΤ, άρα ισχυρές και οι αστυνομικές δυνάμεις. Καλημέρα. Υπάρχουν όντως εδώ ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίοι είναι παραταγμένες έξω από το δικαστικό μέγαρο Θεσσαλονίκης. Όπως θα μας δείξει τώρα και ο εικονολήπτης μας, μπορείτε να δείτε ότι έχει φτάσει εδώ η πορεία. Είναι υπάλληλοι εργολάβοι στον τομέα της καθαριότητας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, αλλά και φοιτητές. Να πάρουμε τα πράγματα όμως από την αρχή. Έχουν οδηγηθεί ήδη 11 συλληφθέντες. Στην αρχή ήταν προσαγωγή και μετά μετατράπηκε σε σύλληψη. Ναι. 11 άτομα λοιπόν, τους οποίους συνέλαβαν οι αστυνομικοί μετά την έφοδο που έκαναν στις 4 και 4 τα ξημερώματα στο κτίριο της διοίκησης του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, μετά από έκκληση, από παραγγελία του πρίνταν του Πανεπιστημίου προς την εισαγγελία. Υπήρξε σχετική εισαγγελική παραγγελία και παρουσία εισαγγελέα. 25 Υπήρξε και παρουσία εισαγγελία, έτσι δεν είναι, στο κτίριο της διοίκησης. Ναι.